Λοιπόν, έχουμε όμως εμείς, φίλες και φίλοι, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, την βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη περιφέρεια του Πειραιά, κυρία Γεωργία Γενιά. Καλή σας ημέρα, κυρία Γενιά. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ που είστε σήμερα κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κοινή προσπάθεια προβληματισμού. Και τα όσα συμβαίνουν γύρω μας σίγουρα απασχολούν τους πολίτες, όχι μόνο της εκλογικής σας περιφέρειας. Γιατί το ασφαλιστικό έχει να κάνει με όλους, με μικρούς μεγάλους, με πολίτες που κατοικούν στα μεγάλα αστικά προάστια αλλά και στην περιφέρεια. Ένα θέμα το οποίο έχει φέρει και μια έναν σχετικό κυματισμό και στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Και θέλω να δω λοιπόν αν τελικά θα περάσουν οι προτάσεις αυτές της ελληνικής κυβέρνησης από τους δανειστές. Θα υπάρξει σχετική έγκριση για να καταλήξουν λίγο κοινοβούλιο και αν θα ψηφίσουν οι βουλευτές που στηρίζουν τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Νομίζω ότι σε όλα αυτά που είπατε το ασφαλιστικό αφορά και εμάς τους ίδιους. Έτσι. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, από κάποιο χώρο προερχόμαστε. Κάποια στιγμή ίσως ξαναγυρίσουμε εκεί, επιστρέψουμε στις θέσεις μας. Είστε εκπαιδευτικός, είναι γνωστό. Είμαι εκπαιδευτικός. Αλλά παράλληλα αφορά τις οικογένειές μας, τους γονείς μας, τους φίλους μας και σαφώς απασχολεί, ξεπερνά εμάς. Έτσι, την τωρινή κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία έχει καταλάβει το μέγεθος. Έχει βέβαια και μια παράμετρο που ονομάζει σταθερότητα στο εσωτερικό της κυβέρνησης, διότι αν δεν περάσει από τους βουλευτές, και έχουμε ακούσει κάποιους βουλευτές να διαφοροποιούνται ή να ζητάνε κάποιες διορθώσεις. Κοιτάξτε, είμαστε στην αρχή μιας μεγάλης διαπραγμάτευσης, αρκετά σκληρής, όπως έχουμε μάθει να κάνουμε άλλωστε το τελευταίο διάστημα. Αυτός είναι ο ρόλος άλλωστε του βουλευτή, κατά τη γνώμη μου. Εμείς είμαστε εκεί προκειμένου να καταφέρουμε να φέρουμε όσο το δυνατόν, να το πω, ελπιδοφόρες για το ασφαλιστικό σύστημα ρυθμίσεις. Το νομοσχέδιο για το ασφαλιστικό έχει εξηγηθεί πολλές φορές, έτσι, και με αναλυτικά σημειώματα. Ελπιδοφόρες για ποιους, κυρία Γενιά? Για την γενιά που είναι η δική μας η γενιά, για τους ανθρώπους που είναι ήδη συνταξιούχοι, αλλά και για τους ανθρώπους που πρόκειται τα επόμενα άμεσα χρόνια να βγουν στη σύνταξη. Και η ελπίδα, αν την αποκωδικοποιήσουμε, τι λέει η συγκεκριμένη ελπίδα δηλαδή? Η ελπίδα γιατί λέει μιλάμε ότι για αρκετά μεγάλες εισφορές, μιλάμε για περικοπές συντάξεων. Νομίζω ότι είναι από 1 έως 0,5% εισφορές. Άλλωστε το κλίμα στο οποίο συναντήθηκε ο Πρωθυπουργός με τους εκπροσώπους των εργοδοτικών οργανώσεων ήταν αρκετά θετικό και επικοδομητικό. Ανταποκρίθηκαν όλοι οι εκπρόσωποι των εργοδοτικών οργανώσεων. Στοχεύουμε θετικά. Να καταλάβω στο μη χειρον βέλτιστο, δηλαδή από το κακό. Κοιτάξτε, κύριε Αλφιέρη, τώρα για να τα πούμε τα πράγματα. Πάμε στο λιγότερο κακό. Ναι. Λοιπόν, η κυβέρνηση προχωρά σε μια αναγκαία ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Η μεταρρύθμιση αυτή καταφέρει να μην φύγει καθόλου τις καταβαλλόμενες συντάξεις και να εξορθολογήσει και το ασφαλιστικό σύστημα. Προσπαθήσαμε από την αρχή και βάλαμε ως στόχο και ως κόκκινη γραμμή να αποφευθούν νέες οριζόντιες περικοπές στις συντάξεις τα επόμενα χρόνια. Και μάλιστα υπάρχει και προοπτική για βελτίωση των συντάξεων μετά το 2018. Αυτό όμως που είναι το κρίσιμο είναι η βιωσιμότητα του συστήματος. Μιλάμε ήδη για 11 μειώσεις την τελευταία τετραετία. Άρα μιλάμε για μείωση συντάξεων στο 41 περίπου της 100. Υπάρχει λοιπόν εδώ μια. Και έρχεται άλλη μία να προσθεθεί. Στις κύριες συντάξεις όχι. Δεν ξέρω αν ξέρετε κάτι άλλο. Όχι, μιλάω για τις εισφορές. Μιλάω για τα. Λέω ως μειώσεις συντάξεων, μιλάω εγώ τώρα, έτσι. Η προσπάθεια αυτή που γίνεται, ξαναλέω, είναι να καταστεί το σύστημα βιώσιμο. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια αντιπολίτευση η οποία κατά την άποψή μου ελπίζει να εξαναγκαστεί η κυβέρνηση σε μεγάλες μειώσεις. Ποιο είναι το θέμα λοιπόν? Να εκμεταλλευτούν πολιτικά για άλλη μια φορά την κατάσταση, ίσως με κάποιες κοινωνικές δυσαρέσκειας που θα δημιουργηθεί, και φτάνει και από την πρώτη στιγμή όταν δεν θέλησε κανείς να καταθέσει προτάσεις. Εγώ θα σας πω λοιπόν ότι όντως πράγματι η αντιπολίτευση δεν θέλησε να κάνει την παρουσία της στην μεγάλη συνάντηση που έγινε με τους πολιτικούς αρχηγούς ύστερα από την πρωτοβουλία του Αλέξη Τσίπρα, να μην καταθέσει πρόταση. Όμως είναι ένας ανεύθυνος αυτός πολιτικός τακτικισμός. Αδιαφορούν ουσιαστικά για τις επιπτώσεις που μπορεί να έχουν ένα νέο ασφαλιστικό σύστημα σε ευρύτατα κοινωνικά στρώματα. Πρώτη φορά προωθείται ένα νομοσχέδιο το οποίο διαμορφώνεται με κυβερνητική πρωτοβουλία μέσα από δημόσιο διάλογο και όχι μέσω mail των δανειστών. Για να θυμηθούμε λίγο
πώς συμπεριφέρονταν οι δανειστές τα προηγούμενα χρόνια. Έστελναν mail, οι κυβερνώντες εδώ την τελευταία τετραετία απλά τα αποδέχονταν και προωθούσαν τις απόψεις και τις θέσεις των δανειστών. Έχουν δικαίωμα και Νέα Δημοκρατία και Πασόκ να απέχουν από το διάλογο για την ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Ας αυτό εγκλωβιστούν λοιπόν στο περιθώριο της δικής τους πολιτικής ζωής. Όμως δεν θα ματαιώσουν το διάλογο αυτό. Έχει ήδη ξεκινήσει με την κοινωνία και προχωράει με παραγωγικό τρόπο για μένα. Πιστεύετε ότι ο τρόπος με τον οποίο κινείστε είναι αποδεκτός από την κοινωνία? Πιστεύετε δηλαδή ότι, γιατί ο πολίτης πρέπει να πούμε ότι δεν τον ενδιαφέρει τόσο ο τρόπος με τον οποίο θα φτάσουμε στο αποτέλεσμα, τον ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα είναι αν θα έχει λεφτά στη τσέπη του, χρήματα, ναι, και αν θα μπορεί να ζήσει με αξιοπρέπεια. Λοιπόν, για να δούμε λίγο, να κάνουμε έτσι ένα flashback λίγο των τελευταίων εβδομάδων. Πριν ακόμα, εμείς οι ίδιοι βουλευτές, πριν ακόμα ξεκινήσει η διαπραγμάτευση. Γιατί στην αρχή τρόμαξα, νόμιζα ότι θα μου πει τα τελευταία χρόνια, είπατε τις τελευταίες εβδομάδες. Τελευταίες εβδομάδες μιλάω. Με καθησυχάσατε, γιατί όλοι οι συνομιλητές μας κάνουν ένα flashback πίσω αρκετών χρόνων, αναζητώντας τους υπευθύνους ή αναζητώντας τακτικές που καταδίκασε ο κόσμος. Τα καταδίκασε, αλλά αυτό δεν σημαίνει όμως ότι αποποιούμαστε των ευθυνών μας και σήμερα βγαίνουμε και στα κάγκελα και μιλούμε τώρα εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ και της πολιτικής και για το ότι θέλει να σώσει το σύστημα που αυτοί κατέστρεψαν. Λοιπόν, υπάρχουν αίτοι και υπάρχουν και πρωτέτοιοι για όλα αυτά που έχουν συμβεί. Έτσι. Και με λύπη μου δηλαδή, βλέπω σήμερα ότι πάλι μιλάει και ο πρώην Πρωθυπουργός, ο κύριος Σιμίτης δηλαδή, για το τι πρέπει να γίνει στην Ελλάδα. Καλά, εδώ έχουμε και στελέχη δικά σας που λέτε να το ζητήσουμε και συγγνώμη. Και ο κύριος Αθανασίου και ούτε λίγο ούτε πολύ. Ο κύριος Αθανασίου είναι ένας ευπρεπέστατος δημοσιογράφος. Δεν ξέρω κάτω από ποιες συνθήκες και τι ακριβώς ήθελε να πει. Η μεταρρύθμιση τότε Γιαννίτση ήταν για την εποχή εκείνη μια σκληρή μεταρρύθμιση, ήταν όμως μέσα σε συνθήκες εφορίας, ήταν μέσα σε συνθήκες όπου η οικονομία θεωρητικά τουλάχιστον πήγαινε καλά, οι μισθοί δεν ήταν αυτοί που ήταν, οι συντάξεις δεν ήταν αυτές που ήταν. Ο κόσμος πέρναγε καλά με λίγα λόγια. Έτσι, ή καλύτερα τουλάχιστον από ό,τι περνάει. Είμαστε σε τελείως διαφορετικές συνθήκες. Εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να ζητήσω συγγνώμη από τον κύριο Σιμίτη. Πραγματικά τον θεωρώ μία από τις πολύ μεγάλες πληγές της ελληνικής πολιτικής του τόπου αυτού. Πολλά από αυτά που περνάμε σήμερα ευθύνονται στον πρώην Πρωθυπουργό Κώστα Σιμίτη. Και να έχουμε μνήμη, δηλαδή ο ελληνικός λαός σας έχει μνήμη. Ναι, νομίζω ότι γι' αυτό καλύτερα να αποφασίσει σε τακτά χρονικά διαστήματα για να μπορεί να αξιολογεί, να κρίνει και να τοποθετεί στις θέσεις που θέλει εκείνος τους ανθρώπους που πιστεύει ότι είναι ικανότεροι. Έτσι. Συμφωνούμε. Λοιπόν, μπροστά λοιπόν έχουμε το ασφαλιστικό, έχουμε τα κόκκινα δάνεια που θα έρθουν, αγροτικό. Είναι μεγάλα αγκάθια για την κυβέρνηση αυτά, κυρία Γενιά. Η ομάδα πάντως είναι συμπαγής, η κοινοβουλευτική ομάδα. Όσον αφορά τουλάχιστον στο ΣΥΡΙΖΑ αλλά και στο ΣΑΝΕΛ, από ό,τι γνωρίζω, στηρίζουμε τις προσπάθειες που γίνονται από την κυβέρνηση, στηρίζουμε τον Πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να φέρουμε για τον ελληνικό λαό. Και σας λέω πάλι ότι έχουμε πλήρη συναίσθηση ότι ο κόσμος έχει ταλαιπωρηθεί. Υπάρχουν πολλές οικογένειες οι οποίες ζουν με μια σύνταξη. Αυτό δεν μπορούμε να το ξεχνάμε. Γι' αυτό και ακριβώς δεν γίνεται καμία μείωση στις κύριες συντάξεις. Αλλά και το θέμα του ΕΚΑΣ θα προσπαθήσουμε να δώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερη λύση. Σας κάλεσε ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Τσίπρας, στον κύκλο επαφών που έχει με τους βουλευτές για ενημέρωση? Νομίζω ότι έχει ξεκινήσει από την επαρχία η επαφή αυτή, από βουλευτές που λόγω της γεωγραφικής, ας πούμε, αυτής της ιδιαιτερότητας που αναγκάζονται και φεύγουν για επαρχία, έχει ξεκινήσει με αυτούς. Εδώ στην Αττική δεν έχει γίνει ακόμα κάποια συνάντηση. Νομίζω όμως ότι στο άμεσο μέλλον θα γίνουν κάποιες συναντήσεις. Αν και γιατί έχουμε και την ευκαιρία με τον Πρωθυπουργό να τα λέμε εμείς πιο συχνά εδώ του κέντρου. Είμαστε λίγο περισσότερο προνομιούχοι σε αυτό το επίπεδο. Άλλωστε, από ό,τι ξέρω, υπάρχει και μια παλιά φιλία με τον Πρωθυπουργό. Παλιά φιλία, θα έλεγα, από τα χρόνια της ΕΦΕ. Μάλιστα. Καταλήψεις του 90, μέλη της ΕΦΕ και οι δύο από το Πανεπιστήμιο. Είμαστε και το 1974 και οι δύο, είμαστε αυτή η γενιά. Εγώ το λέω γιατί θέλω να σκιαγραφίσω και να δω την ψυχολογία πλέον του Πρωθυπουργού.
να δω αν παραμένει σταθερός στις θέσεις του, αν έχει την ίδια όρεξη, αν τα βλέπει τα πράγματα το ίδιο. Κοιτάξτε να δείτε, προσιτά. Η μάθηση έχει ως αποτέλεσμα και την αλλαγή της συμπεριφοράς μας. Μαθαίνοντας, δεν μπορούμε να πούμε ότι στα 18 μας είμαστε ίδιοι και στα 40. Η ωριμότητα όμως, το να ακούμε τους άλλους, να μαθαίνουμε μέσα από τα λάθη μας, μας δημιουργεί και αυτή την εξέλιξη, πάντοτε βέβαια προς θετική κατεύθυνση. Η όρεξη υπάρχει, η θέληση υπάρχει και είμαστε κι εμείς δίπλα να στηρίζουμε και να συμβουλεύουμε ώστε το αποτέλεσμα να είναι το ιδανικότερο. Μάλιστα, είχαμε τις προηγούμενες ημέρες ένα θέμα με σύζυγο συναδέλφου σας που κατέλαβε. Δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία. Θα μου πείτε αν συμφωνείτε ή όχι με την τακτική αυτή. Κοιτάξτε, είναι καταδικαστέα οποιαδήποτε ανάμειξη οικογενειακών μας προσώπων λόγω της θέσης μας, σε θέσεις, σε διορισμούς, σε κάποια ίσως συμπεριφορά έτσι πιο προνομιούχα, να το πω έτσι, σε άλλους τομείς, και σαφώς δεν θα μπορούσα να επικροτήσω κάτι τέτοιο. Νομίζω όμως ότι η ίδια η βουλευτής έχει κάνει ανακοινώσεις, έχει κάνει και ο ίδιος σύζυγός της, υπερασπίστηκαν ότι είναι αμυστή στη θέση αυτή. Τώρα από εκεί πέρα υπάρχει. Εσείς θα δεχόσασταν ο σύζυγός σας να καταλάβει μια τέτοια θέση? Ο σύζυγός μου ήταν άνεργος 9 μήνες και αυτή τη στιγμή ουσιαστικά είναι με περιορισμένης ευθύνης εργασία και έτσι θα συνεχίσει να παλέψει και να βρει κάτι που πραγματικά το αξίζει. Είναι το νόμιμο και το παράνομο, είναι και το ηθικό και το μη ηθικό, ξέρετε, στη μέση. Και κάποιος ο οποίος έχει. Γενικά η ηθική και η γραπτή, η ηθική νόμοι εκεί πολλές φορές συγκρούονται, αλλά νομίζω ότι είναι πιο δυνατή η ηθική. Έτσι, τους γραπτούς νόμους πάντοτε βρίσκουμε ένα παραθυράκι και μπορούμε και τους ξεπερνούμε, όπως ξέρουμε καλά, ειδικά από την ελληνική νομοθεσία. Οι ηθικοί νόμοι όμως κρατάνε χρόνια, είναι θέμα καταβολών, είναι θέμα παιδείας, και βέβαια αυτοί επικροτούνται και η τήρησή τους επικροτείται περισσότερο από το κοινωνικό σύνολο. Κυρία Γενιά, είστε ένα νέο φρέσκο πρόσωπο στην πολιτική σκηνή της χώρας. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, ειδικά για το φρέσκο. Και άφθαρτο, να προσθέσω και αυτό λοιπόν. Εκλέγεσαι σε μια δύσκολη περιφέρεια, όπως είναι η πρώτη περιφέρεια του Πειραιά, που έχει τις ιδιαιτερότητες, έχει τα νησιά. Να μιλήσουμε λοιπόν λίγο για την περιφέρειά σας στα λίγα λεπτά που μας μένουν. Να δούμε τελικά αν το πρώτο λιμάνι της χώρας είναι αυτό το οποίο ονειρεύεται. Το πρώτο λιμάνι με πολλά μικρά λιμάνια, όπως είπατε, έτσι. Σωστά. Γιατί τα νησιά όλα είναι μικρά λιμάνια που και αυτά έχουν πολλά προβλήματα. Είχα την ευκαιρία τώρα στις γιορτές να κάνω έτσι και κάποιες περιοδίες. Και θέματα υγείας και παιδείας είναι πραγματικά ζητούν άμεσα. Και γνωρίζω ότι παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες τώρα τελευταία, γι' αυτό το λέω αυτό. Ναι, ξεκινάμε τη Δευτέρα μια μεγάλη έτσι κινητοποίηση. Θέλουμε και όλο το λιμάνι δίπλα μας, όλους τους φορείς, για το θέμα των γηπέδων εδώ στον Πειραιά. Τη Δευτέρα έχω μια συνάντηση με τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Γαβρίλη. Αμέσως μετά θα συναντηθώ και με τον Υπουργό, τον κύριο Κοντονή, για το θέμα του Καπαγέρο, αυτό το Παπαστράτιο. Θεωρώ ντροπή ένα γήπεδο ιστορικό που έπαιξαν ομάδες όπως ο Ολυμπιακός. Τελευταίος αγώνας μάλιστα ήταν του Πειραϊκού το 2009, του μεγάλου Πειραϊκού μας εδώ, για την επαναλειτουργία του. Καθώς υπάρχει μεγάλο διέξοδο για όλους τους γονείς της περιοχής μας, καθώς δεν υπάρχουν κλειστά γήπεδα. Θέλουμε λοιπόν να βάλουμε τα παιδιά στον αθλητισμό. Γνωρίζω οικογένειες που δεν ασχολούνται τα παιδιά τους ακριβώς για αυτό το λόγο, επειδή δεν υπάρχουν οι χώροι κατάλληλοι. Ελπίζω το αποτέλεσμα να είναι θετικό και να μπορέσουν με τις μικρά γήπεδα στολίδια να γίνουν πόλους έλξης για τους νέους, που αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Ένα παιδί που το κερδίζει ο αθλητισμός, το χάνουν άλλοι χώροι. Είναι η εικόνα όμως του Πειραιά αυτή που θα άρμοζε στην εικόνα το μεγάλο λιμάνι είναι. Μιλάμε ότι περνάνε κάθε χρόνο εκατομμύρια και τουρίστες και φεύγουν. Και φεύγουν, κύριε Αλφιέρη, αυτό είναι το κακό. Έρχονται στο λιμάνι και η διέξοδος τους είναι η Αθήνα. Ποιος είναι ο Πειραιάς, ποια είναι η εικόνα που σχηματίζουν για την πόλη που σας εκλέγει
Η πόλη αυτή τη στιγμή καταρχάς είναι ταλαιπωρημένη με τα έργα που γίνονται. Ελπίζω κάποια στιγμή όταν θα τελειώσουν βέβαια το αποτέλεσμα να είναι πάρα πολύ καλό, ειδικά με το μετρό εδώ και με το τραμ. Υπάρχει μια επικοινωνία και με τον Δήμαρχο, τον κύριο Μόραλη, ώστε να κάνουμε και εμείς τις παρεμβάσεις μας και να δώσουμε λύσεις στα προβλήματα της καθημερινότητας. Και βέβαια να μπορέσουμε να βρούμε τρόπους διεξόδους τώρα με το καινούριο ΕΣΠΑ κλπ. Στο θέμα της ανεργίας. Η ανεργία μαστίζει το λιμάνι. Έτσι είναι γεγονός. Κόσμος και στο δρόμο που κυκλοφορώ, το πρώτο του αίτημα είναι αυτό. Μία δουλειά, οτιδήποτε. Και βέβαια είναι υποχρέωσή μας να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Σωστά. Τα 2 εκατομμύρια ανέργων είναι στρατιές. Το ποσοστό είναι τρομακτικό. Και πιστεύω ότι σιγά σιγά η ανάπτυξη θα έρθει και στο λιμάνι. Μάλιστα. Πώς πρέπει να παραδεχτούμε βέβαια ότι υπάρχει μια ασφάλεια, δηλαδή μιλάμε για ένα μεγάλο χωριό, ο Πειραιάς είναι. Νιώθει κάποιος, και δεν υπάρχουν παράτραγωδοι, νιώθει ασφάλεια περπατώντας στον Πειραιά. Τα κρούσματα τα οποία παρατηρούνται είναι ελάχιστα σε σχέση με ό,τι παρατηρείται Εδώ πρέπει να δώσουμε τα εύσημα και στην αστυνομία μας, έτσι. Και στους επικεφαλείς και στους αστυνομικούς, όπου εδώ και η ομάδα Δίας και περιπολικά κλπ. Κάνουν συνεχώς, ελέγχουν την περιοχή γενικότερα του Πειραιά. Αυτή όμως η πόλη, ο Πειραιάς που είναι τόσο προσεχμένος. Και κρατάει αυτό που είπατε, την οτροπία του χωριού. Δηλαδή είμαστε γειτονιές. Που είναι ομορφιά, που έχει την ομορφιά του. Είναι γραφικό, είναι πολύ όμορφο. Γιατί δεν κρατάει όμως και τους επισκέπτες, κυρία Γενιά? Δηλαδή, ένας που θα έρθει, πού θα πάει, τι θα πάει να δει στον Πειραιά? Οι χώροι υπάρχουν απίστευτοι. Έτσι. Δηλαδή, εγώ πρόσφατα ήμουν στο Ναυτικό Μουσείο. Δηλαδή, όπως είπατε και εσείς λίγο νωρίτερα, μπορεί αν κάποιος να κάνει τη βόλτα του, να περπατήσει. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Με τις ρυθμίσεις που έχουν γίνει τις κυκλοφοριακές μέσα στον Πειραιά, αυτή τη στιγμή είναι ένα χάος. Δηλαδή, ακόμα και εμείς οι ίδιοι εγκλωβιζόμαστε και μία απόσταση 5 λεπτών μπορεί να τη διανύσουμε σε μισή ώρα. Απλά το θέμα είναι λίγο υπομονή ακόμα. Είμαστε σε συνεννόηση με τον κύριο Μόραλη και θα δούμε και με το Υπουργείο Υποδομών, με τον κύριο Σπίρτζη, μήπως μπορέσουμε και κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις και γίνει περισσότερο λειτουργική κυκλοφοριακή εδώ περιοχή. Έχω κάποια μηνύματα που έρχονται τώρα και μιλάνε για να θέλουν τη θέση σας για προβλήματα που υπάρχουν στην θαλάσσια συγκοινωνία με τα νησιά. Ναι, έχουμε προβλήματα εκεί. Του Άργου Θεσσαλονικού. Έχουν ήδη μειωθεί κάποια δρομολόγια. Ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Δρίτσας, κάνει τα δυνατά. Μιλήσαμε πάλι πρόσφατα μαζί για αυτό το θέμα. Οι ναυτιλιακές γραμμές είναι σοβαρό θέμα. Περιμένουμε και την απάντηση από το Υπουργείο. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και για την αεροπορική γραμμή με τα Κύθυρα και μετά δηλαδή το εξάμηνο να συνεχίσει να λειτουργεί κανονικά. Είναι αυτό που σας είπα, τα μικρά λιμάνια που τα προβλήματά τους είναι πάρα πολύ δύσκολα. Μας και χρειάζονται λύσεις. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν ζωή στα νησιά μας, που είναι μικροί. Είναι οι άνθρωποι, δηλαδή σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Πολλές φορές δηλαδή μην αρρωστήσουν. Θα ήθελα το σχόλιο σας, επειδή δέχομαι αυτή τη στιγμή αρκετά μηνύματα από τους φίλους ακροατές, για την στάση της αστυνομίας, επειδή κάνετε λίγο νωρίτερα για την αστυνομία στον Πειραιά, για τη στάση της αστυνομίας, τα πρόσφατα επεισόδια που είχαμε έξω από το Μέγαρο Μαξίμου. Είναι καταδικαστέα τώρα, ό,τι και να πούμε. Στους δρόμους ήμασταν κι εμείς χρόνια. Έχουμε αντιμετωπίσει τη σκληρότητα. Έχουμε κι εμείς δεχτεί χημικά. Νομίζω όμως ότι το Μέγαρο Μαξίμου έχει απαντήσει ότι και το Υπουργείο Προστασίας του πολίτη, ο Υπουργός προσωπικά, ότι δεν ήταν στις δικές τους διαταγές. Έτσι, ήταν σε περίπτωση που φτάσει στο απροχώρητο με τις ασφίδες να προσπαθήσουν οι αστυνομικοί να αποκρούσουν το κακό είναι στο τέλος κανένας δεν φταίει. Αυτό είναι το περίεργο και το κάθε φορά ένα αόρατο χέρι έρχεται και δημιουργεί το πρόβλημα και τελικά αυτό το αόρατο χέρι δεν μπορούμε να το εντοπίσουμε ποτέ. Νομίζω ότι θέληση να υπάρχει και θα δοθεί και εκεί κάποια λύση και θα δοθούν και απαντήσεις. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία αυτή που είχαμε, κυρία Γενιά. Καλημέρα σας και ελπίδα και όραμα. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, κυρία Γενιά. Το θέμα είναι μην έχουμε πεθάνει εμείς πριν την ελπίδα. Όχι, τώρα
μου λέτε τέτοια. Είμαστε νέοι άνθρωποι και έχουμε. Και όρεξη και διάθεση, σίγουρα. Έτσι και έτσι πρέπει να προχωράμε μπροστά. Καλή ημέρα, κυρία Γενιά. Καλημέρα.